Κιλκής, Πόμου Δανιών. Ένα μήνυμα, Γεώργιε! Ναι, και εφαρμόζουν τους κανόνες με αξιοπιστία. Αλλά Γιάννη, ένα τελειώνω, μήνυμα τελειώνω. Κέριο. Ναι, κέριο. Πότε, λέει, δάσκαλε, πότε θα πάρουν τις επιχορηγήσεις οι ομάδες Β και Γ κατηγορίες. Αυτό είναι θέμα της Ένωσης. Αυτά τα λεφτά υπήρχαν μες στην Ένωση, όχι τώρα, ναι. Πιο μπροστά. Πότε τώρα άρχισε μια λειτουργικότητα, γιατί τρέχουν κάποια παιδιά εκεί μέσα. Εγώ έχω την άποψη ότι υπήρχαν τα λεφτά και πρέπει να πάρουν και τα λεφτά του 9. Είναι λεφτά δικά τους προϋπολογιστέντα και δεν πρέπει να επιστραφούν βίσες. Ακριβή γιατί θα είναι δεν γνωρίζουμε να απαντήσουμε στο μήνυμα, γνωρίζουμε. Το ευχάριστο είναι ότι έχουν κάποια λεφτά. Ναι. Και το πιο καλό στα παιδικά πρωταθλήματα είναι ότι μπήκε μια τάξη από την επιτροπή του κύριου Κολτσίδα. Δηλαδή κάνουν μια εφαρμογή. Κύριο Κολτσίδα, ένας πολύ καλός με τον κύριο Γιουρούκαλη κάνουν εφαρμογή και τήρηση των κανόνων του αθλήματος. Αυτό είναι μια αξιοπιστία. Γιάννη, αλλά και κάτι ακόμα που είδα σήμερα, έκανα και μια επανήθευση. Να δούμε ένα εκπληκτικό τέρμα όπως μου λένε από το κοντόρ. Ρίξ' ναι. Το, Κώστα. Από το αφορά τον πρόκομα. Την αναγέννηση του προκόμματος. Ποιος θα βάλει τον Κώστα. Για να δούμε. Πάμε να δούμε την Κολάρα. Πάμε. Για να δούμε. Αυτά μόνο στο πάντως, Κώστα, πάντα είχατε ωραίο γήπεδο. Ναι, ναι, και τώρα ακόμα καλύτερα. Ναι, ναι. Αυτά μόνο στη δική μας εκπομπή. Εδώ ο Μελιώτης, σέντρα, ευκαιρία και εδώ γκολ, 2-1. 2-1 πριν σκαφείο. Εδώ εκμεταλλεύεται με τον καλύτερο τρόπο. Εδώ ο Συντρίβης κόρε το αγώνα. Συντρίβης ο Ηλίας. Συντρίβης ο Ηλίας, μπράβο. Να και εμείς κάπου εκεί να εγώ και εγώ. Πώς θα και εσύ είσαι μέσα, ε. Ο Συντρίβης εκεί μπήκε στην κατάλληλη. Μας έβηγε το άγχος. Για να γράψει το 2-1 και να κάνει τα πάνω κάτω για να γίνει στο γόντος κάνοντας την απόρτια να το πει στο 74. Έτσι. Να λοιπόν, 2-1. Επανερχόμαστε Κώστα, ναι, ναι. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Και γρήγορα Γιάννη, ναι, ναι. Με αυτή την έρευνα ναι, ναι. Μέσα στην Ένωση διαπίστωσε και Κώστα, κατακόμα. Κώστα, εάν βρεις κάποιο άλλο τεμάχιο μπορούμε να το προβάλλουμε πάλι. Σε τέτοιο στυλ. Ολοκληρώνοντας τα παιδικά πρωταθλήματα, τι διαπίστωσα Γιάννη, ότι η εμπειρία από άλλους χώρους μεταφερόμενη κάνει καλό. Πολύ ωραία. Ο τέος αξιωματικός της Τροχιάς έφερε... Ακριβή ημερομηνία πότε θα πάρουν επιχορηγήσει Β και Γ κατηγορία. Δεν μπορώ εγώ. Αυτό είναι αυτό θέμα εγώ να ξεκαθαρίσω. Της καρκινοβατούσας δικού σας επιτροπής. Περιμένουν όλοι πότε θα βγει η απόφαση του δικαστηρίου και θα γίνουν και διαφορά. Θα πάμε λίγο παρακάτω ολοκληρώνοντας, τον Λάζαρο Κιθαρίδη. Θα το πούμε και εκείνο. Ολοκληρώνοντας, ναι. Εκείνο που διαπίστωσα είναι ότι έχει δημιουργήσει ένα κέντρο επιχειρησιακό που ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες, αυτό είναι πολύ καλό, αναβάλει παιχνίδια των παιδικών πρωταθλημάτων. Ωραία, πάμε Γιώργη. Έχουν μια ωραία. Τέλος με τα παιδικά, θα τα πούμε στις άλλες εκπομπές. Ναι, ναι. Πάμε τώρα τι έχει ετοιμαστεί στη μνήμη του αποθανόντα Λάζαρου Κιθαρίδη. Ο Λάζαρος Κιθαρίδης είναι ένας ποδοσφαιριστής του Φίνικα Πολίθες και του Απόλλωνα Καλαμαριάς. Ευχαριστούμε τον Απόλλωνα και ειδικά τον Γενικό Αρχηγό τον Χαραλαμπίδη τον Αχιλέα, όπως και τον πρόεδρο τον κύριο Ιωσήφιδη. Εύχομαι οι Ρωσονέρι και όλοι να έρθουν για τον κύριο να βοηθήσουν λίγο την οικογένεια του Λάζαρου, η οποία βρίσκεται σε πολύ οικονομική εξαθλίωση. Θα κάνουν τον αγώνα την Τετάρτη 3 ώρα στο γήπεδο του Φίνικα Πολύχνης. Φίνικας Πολύχνης, Απόλλων Καλαμαριάς. Σε έναν άλλο χρόνο πιστεύουμε από όλο. Τα έσοδα να πούμε από αυτό όλα είναι θα διατεθούν στην οικογένεια του άτυχου Λάζαρου. Ευχόμαστε μετέπειτα πάλι ο Απόλλων να μας δεχτεί στην Καλαμαριά. Μέχρι γιατί είμαστε ένα μέρος του Απόλλωνα κι εμείς. Κόλλησε το μηχάνημα εδώ που δέχεται τα μηνύματα. Ναι. Μόνο αυτό να σας πω, κύριε. Μας κόλλησε. Γιατί γίνεται εγώ χάρηκα σήμερα στραγός, γιατί η εκπομπή έφερε την ιστορία ενός συλλόγου ο οποίος είναι δραστηριοποιημένος πολλά χρόνια και συγχαίρω τον Κώστα. Κώστα, το γνώρισα εδώ. Και εύχομαι επιτυχίες. Μόνο επιτυχίες, Κωστή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ορίστε. Ναι, ναι, να το παίξουμε. Ναι, ναι. Έχουμε κι άλλο ένα τέρμα, κύριε Τσιχουρίδη. Δείξε σήμερα πρόχωμα. Ντόγα τρόπο. Πλασέ και γκολ. 3-1. Λίγο πιο μπροστά, Κώστα, να το δούμε γιατί δεν το συλλάβαμε ούτε εμείς. Ο Γιώργος εδώ είχε βάλει ο Παπαδόπουλος. Το 4. Το 4. Πες και για τον Παπά Μιχαήλ με τα κουφάλια. Κώστα, σε παρακαλώ. Σε μια εκπομπή για τα κουφάλια να μιλήσουμε. Μπράβο. Αν το ξαναδείξουμε λίγο, γιατί δεν το συλλάβαμε. Θα κάνει την παλιά του στο βάθος. Η κεφαλιά από τον αρχηγό, από κοντά, πλασέ και γκολ. Το μακεδονικό γενικό μου είναι στήριο. Την ωραία προσπάθεια που γίνεται από τον Παπαδόπουλο τον Γιώργο. Όντως πολύ καλό το τέρμα κι αυτό. Το 3-1 με το ωραίο πλασέ του Πέρσι. Εδώ να ακούμε, Κώστα. Έτσι εδώ κάπου τελειώνει το παιχνίδι. Ο Παπαδόπουλος ο Γιώργος
Εδώ να πούμε τα στιγμιότυπα, κυρίες και κύριοι. Στον κρεμαστό που περνάει έξινε μπάλα. Ναι. Έξινε στη βάση. Όχι, άλλο ήθελα να πω. Είναι από τον αγώνα του. Είναι από τον αγώνα Κυπέλλου, κύριε Τσιχουρίδη. Είναι το δεύτερο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ Κιμήνο Μαλγάνο στο πρόγραμμα. Στο πρώτο αγώνα είχατε φέρει ένα-ένα στα Κιμήνα Μαλγάνο. Ναι, ισοπαλία και στο δεύτερο παιχνίδι τον κερδίσαμε 4-1. Στον επόμενο γύρο κερδίσαμε και τον Διγενή Μονολόφου 2-0. Ακριβώς. Και περιμένουμε μετά την κλήρωση. Με τον γιατί περάσατε άνευ αγώνος στην περάσαμε στην επόμενη φάση άνευ αγώνος και περιμένουμε την κλήρωση για το ποια θα είναι η έδρα με τον Ολυμπιακό Λουδία. Και στα στιγμιότυπα που είδαμε καλά πήγε η ομάδα του ΠΑΟΚ Κιμήνο Μαλγάρων. Πήγε καλά ο ΠΑΟΚ Κιμήνο Μαλγάρων. Μόνο 4 τέρματα έδεχθη. Όχι, έχει καλή ομάδα ο ΠΑΟΚ. Και για τον Ποσειδώνα Μηχανιώνα. Αν δεν είχε καλή ομάδα, πώς θα τα τρώγε, κύριε Δάσκαλε, δεν σε λέει και για τον Ποσειδώνα Μηχανιώνα, ο Βασίλης ο Παπαδόπουλος. Μια φορά θα φωνάξουμε εδώ και τον κύριο Βασίλη Παπαδόπουλο, τον πρόεδρο του ιστορικότατου αυτού σωματείου του Ποσειδώνα Καλαμαριάς. Επίσης να επισημάνεις, Γιάννη, ότι η ΕΟ της ΕΠΣ πρέπει να κοιτάει στα παιδικά πρωταθλήματα, να βάζει από τις κοντινές περιοχές παρατηρητές και διαιτητές για να πάρουν το λίγα χρήματα. Να πούμε λίγο εντάχει τα β' κατηγορία δεύτερος όμιλος που τα είπαμε. Όλυμπος Ντροποτάμου Ακαδημία Ζάχος 2-0, δεύτερο όμιλο. Εθνικός Ευόσμου Δόξα Ελευθερίου Κορδελίου 1-2. Άγιος Δημήτριος Δόξα Αγίου Παύλου 0-2. Σημερινοί αγώνες Θεσσαλονίκη Κανονιέριδες 11. Πόξηρο Κρίνης ο φίλος ο κύριος Μπενάκης άσμενε μένει στις 1. Ρουβίκονε σαν Ευόσμου στις 3. Β' Τρίτος, Τρίαμβος Ευαγγελίστριας Πήγασος 4-2. Εθνικός Μετεώρων Κισός Χορτιάτη 0-0. Ελπίδες Ηλιούπολης Σταυραετός Ευξηνούπολης 1-2. ΠΑΟΚ Πολύχνης Ελπίδες Σταυρούπολης 2-3. Και Καρατάσος Κεραυνός Αγίου Παύλου 0-0. Πρώτη απώλεια βαθμού για τον Καρατάσο, είχε μέχρι τώρα 7 στα 7. Την 8η αγωνιστική έφερε ισοπαλία. Πάμε Β' Τέταρτος, Πέρα Αναγέννηση Αγίου Ιωάννη 0-1, Εσχήλος Θεσσαλονίκης Προοδευτική 1-1 και Χελιδόνια, Μέντεκας Γιαννουλάκης Καλαμαριάς 1-1. Ο κύριος Γιαννουλά, ο κύριος Μέντεκας, συγγνώμη, Καλαμαριάς, ισοπαλία σήμερα στα Χελιδόνια, έτσι. Σημερινοί αγώνες, ΑΕ Μαρτίου Μελιτέας στις 3 και Αριστοτέλειο ΑΕ Χαρελάου 11. Β' Πέμπτος, Νίκη Κερασιάς Ελπίδες Θέρμης 0-3. Ατρόμητος Πλαγιαρίου, Ατρόμητος Αγίας Παρασκευής 2-1, Πανόραμα Τρίλοφος 1-1, Ταγαράδες Βασιλικά 2-1, Τριάδη Αστήρια Δεστού 1-1. Ο σημερινός αγώνας είναι ένας, Ερμής Μηχανιώνας ΑΕΟ Καρδίας στις 3. Ελπίζουμε θα κερδίσει εδώ η Καρδία Γεώργη, γιατί από ό,τι βλέπω ο Ερμής Μηχανιώνας είναι ουραγός, με έναν πόντο. Ελπίζουμε θα κερδίσει η Καρδία, έτσι. Να μην έχουμε τίποτα ταχυκαρδίες αύριο, ταχυπαρμίες. Πάμε Β' Έκτος Όμιλος, 8η αγωνιστική Νέστο Ρώσας Δράση Αρδραμερίου 3-2. Σημερινοί αγώνες ΠΑΟ Ξυλούπολης Λαγινά στις 3. Αστήρα Ανάληψης Φίλιππος Παλαιοκάστρο επίσης 3. Δόξα Δρυμούλα Χανά στις 12. Ποντιακός Πολυδεντρίου Λευκοχωριακός 11. Καβαλάρη Δορκάδα 3. Τελειώνουμε Β' Έβδομος. Αστραπίνη Κομιδινού Αετός Άνω Σταυρό 1-2. Και σημερινοί αγώνες Πολυδέντρη Αδάμ στις 3, Κρυονέρη Απολωνία επίσης, Αρέθουσα Δόξα Αρετή στις 3, μισό λεπτό, Μόδι Μάδητος στις 3 και Εθνικός Προφήτη Μακεδονικός Ασκού 11. Θα πούμε σε λίγο τη γάμα κατηγορία πρώτος όμιλος. Έχουμε μια αστραπιαία παρέμβαση. Καλησπέρα. Δάσκαλε, είμαι και πάλι ο Γιαννουλάκης. Θέλω να κάνω μια πρόταση στον Γιώργο τον Χαριτονίδη για τον Κιθαρίδη, για τη μνήμη του παιδιού αυτού, να γίνει ένας αγώνας. Να γίνει από τη μεικτή Καλαμαριάς μια ομάδα, δηλαδή να γίνει σαν τουρνουά. Μια μεικτή Καλαμαριάς και μια μεικτή από άλλη ομάδα για να πάρει και λίγο σάρκα και οστά το παιχνίδι αυτό προς τιμή του. Και να γίνει και με τον Απόλλων και την ομάδα της Πολύχνης. Δηλαδή να τον τιμήσουν περισσότερες ομάδες, όχι μόνο οι δύο ομάδες. Ευχαριστούμε. Πολύ σωστή η πρότασή σας, κύριε Γιαννουλάκη. Εμείς θα επικοινωνήσουμε διαζώσεις και με τον κύριο Αχιλλέα Χαραλαμπίδη. Τα του Φίνικα Πολύχνης θα τα αναλάβει εδώ ο Γενικός Γραμματέας ο κύριος Γιώργος Χαριτονίδης και να είστε σίγουρος θα βοηθήσουμε τα μέγιστα να εκπληρωθεί η ιδέα του Φωτή. Ναι, ναι. Να, όλες οι όμορες ομάδες Καλαμαριάς να βρούμε κάποιους τους καλούς τους παίκτες μας να παίξουν και αυτή προς τιμή του Κιθαρίδη γιατί ήταν άξιζε ο παίκτης. Μάλιστα. Εντάξει. Έγινε, ευχαριστώ Γιάννη. Πάρα πολύ. Να είστε καλά κύριε Γιαννουλάκη, καλό βράδυ. Γεια. Γάμα κατηγορία πρώτος όμιλος, ΑΟ Θράκης Μακεδονικός Μοναστηρίου 1-1. Εδώ οι φιλοξενούμενοι του Μακεδονικού Μοναστηρίου έκαναν ένσταση πλαστοπροσωπείας το 9 και το 10 του ΑΟ Θράκης και από ό,τι μας είπαν ένας νέος διαιτητής, Γκέρτσος λέγεται, δεν το γνωρίζω, ο οποίος δεν ήξερε λέει και τα της εστάσεως, άνοιξε εκεί τον γκάπ, βρήκε ευκαιρία το νούμερο 10. Άλλαξε φανέλα και να φύγει. Έβγαλε τη φανέλα του και έφυγε προφασιζόμενος ότι έχει κάποιο γκάπ.
Ποιος ο? Α, ο πατέρας Άγγελος στην γραμμή. Ναι, καλησπέρα πατέρα Άγγελε και πάλι. Καλησπέρα και πάλι. Με συγχωρείτε, κάθεστε μέχρι αυτή την ώρα και βλέπετε την εκπομπή μας φαντάζομαι. Τι να κάνουμε, καθυλώσατε. Τι να κάνω. Ευχαριστούμε πολύ. Πιστεύω αύριο να σηκωθείτε να πάτε στη διαλειτουργία. Εννοείται αυτό, δεν το συζητάμε αυτό. Ωραία. Απλά άφησα την πρόταση του προηγούμενου Προέδρου, τι ήταν αυτός ο διοικητικός παράγοντας. Ήταν παράγοντας του Μέντεκα Καλαμαριάς ο κύριος Γιαννουλάκης Ιωάννης. Παίρνω πρωτοβουλία εγώ αποκλειστικά σαν Πρόεδρος και λέω ότι στο τουρνουά αυτό και εμείς σαν πρόχωμα μπορούμε να συμμετέχουμε. Ευχαριστούμε πολύ τον πατέρα. Άμα μπορούμε να βοηθήσουμε σε κάτι. Ευχαριστούμε πατέρα πολύ. Πατέρα, τα έσοδα των αγώνων αυτών του τουρνουά αυτά θα πάνε στην οικογένεια του αδικοχαμένου του Λάζαρου του Κιθαρίδη, μια και η οικογένειά του περνάει πολύ δύσκολες έως τραγικές στιγμές οικονομικά και όχι μόνο. Το άκουσα, πήρα την πρωτοβουλία από σαν πρόεδρος, χωρίς να έχω μιλήσει με τη διοίκησή μου. Πιστεύω ότι δεν θα έχουν πρόβλημα και οι υπόλοιποι. Και εγώ αυτό απλά πιστεύω, πατέρα. Είναι να συμμετέχουμε κι εμείς σαν πρόχωμα σε αυτή την προσπάθεια. Ευχαριστούμε πατέρα. Πατέρα, ευχαριστούμε πολύ και εγώ πιστεύω, είμαι σίγουρος δηλαδή ότι δεν θα διαφωνήσει κανείς με αυτή σας την πρόταση και τη συμμετοχή του προγράμματος. Γνωρίζετε ξέρω τι ανθρώπους έχω κοντά μου. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Ευχαριστούμε καλό πολύ βράδυ. Πατέρα. Καλό βράδυ, να είστε καλά. Κλείνουμε τώρα, σε λίγο θα πάτε και για ύπνο. Ακόμα μία γκολάρα που σου ενημερώνουν μέσα στο κοντρό που αξίζει. Για να τη δούμε και αυτήν, Κώστα. Τα βρήκε όλα. Τελικά τα βρήκε όλα. Πίστε στο πάτημα των Μαργάρων. Εκεί που προηγήθηκε με τον Αλμπάνε, αλλά τα τρία γκολ των Κυπαδούγων έφεραν ένα άλλο ρυθμό στον αγώνα. Κάνοντας στη συνέχεια αρκετές ευκαιρίες, αλλά και ο Τανζόπουλος που είχε διπλή προσπάθεια να μειώσει, ίσως να δώσει ένα νέο διάφορο στο παιχνίδι. Το Αντρέα πρέπει να, αυτό είναι, πρέπει να είναι γκολάρα. Μπάλα κόβεται τώρα εδώ από τον Ανδριανίδη. Ωραία. Σκαφτή παλιά από τον Αϊνατσίδη. Εδώ πλασέ και out. Όχι πλασέ, γκολ. Τι out λέει αυτό. Δεν βλέπω. Από τον Παπαδόπουλο τον Γιώργο. 4-1. Αυτό ήταν το τέταρτο γκολ από τον αγώνα, όπως είπαμε, αναγέννηση προχώματος ΠΑΟΚ Κοιμήνων Μαργάρων 4-1. Έκανε το λάθος να προηγηθεί κύριε Τσιγκουρίδη ο ΠΑΟΚ Κοιμήνων Μαργάρων. Ναι, σε δύο λεπτά κομφούκιος με ενημερώνουν. Μισό λεπτό να πούμε εντάχει τη γάμα πρώτος είπαμε. ΑΟ Θράκης Μοναστήρι 1-1. Φίλιππος Χαλκιδόνος Απόλλων Καστανά 5-2. Δόξα Πετρατού Μεσαίο 1-0. Ελπίδες Χαλάστρας Ορφέας Αγίας Τριάδος 9-0. Τι σκόρ είναι αυτά στη γάμα κατηγορία. Σημερινός αγώνας Αστραπίδων Τροποτάμου Μακεδόνε Βόσμου. Γάμα δεύτερος Πυρσός Θεσσαλονίκης Δόξα Ριτζικίου 2-2. Σημερινοί αγώνες ΠΑΟ Καρτερών Πράσινη Θύελλα 3. ΑΕ Νεάπολη Αστραπή Ντίνος Κούης 1, Αστραπή Νεάπολης Ακαδημία Νεάπολης 3 και Άσκο Φόν Εθνικός Αστήρ στις 1. Γάμα τρίτος, 7η αγωνιστική τελειώνουμε, Δόξα Λακιάς ΑΕ Τούμπας 1-2, σημερινοί αγώνες Πρισσός Αγίας Τριάδος Ιωάννης Παπάδης 11, ΑΕ Ποντίον, ο φίλος ο κύριος Ελευθεριάδης, και Γιώργη, δικός, ορίστε, και δικός. Και δικός μου φίλος, ναι, αν μας βλέπει και μας παρακολουθεί, αγωνιστικούς χαιρετισμούς. Καπετάν Άγρας 11 η ώρα, στα γήπεδα ΤΕΦΑ 1. Χαρίλαος Επαμεινώντας Γεώργη Ιπποκράτης Σουρωτής 3, Αργοναύτης Καλαμαριάς ΑΕ Ρετσού 11 και Κανάρης Ηρακλής Παπάθη. Τελειώνουμε κατηγορία Γ, 4ος όμιλος, 7η αγωνιστική. Εύωσμος 2006 Μακεδονία Καλαμωτού 0-0, Φλόγα Λαγκαδικίων Ηρακλής Χρυσαυγής 2-4, Μελισσουργός Νίκη Ηρακλείου 2-1, Απόλλωνα Πολωνίας Δάφνη Ευαγγελισμού 2-1, σημερινοί αγώνες Άρης Ξηροποτάμου Νυμφόπετρα 11, Λευκούδα Κορώνια 11. Να πω εντάχει ότι την Τετάρτη, αυτή την Τετάρτη δηλαδή 1 Δεκεμβρίου του 2010, έχουμε τρία παιχνίδια για το κύπελο, για την τέταρτη φάση του κυπέλου. ΑΕ Φαλήρου Θερμαϊκός Θέρμης 2:30, Πανόραμα Αναγέννηση Αγίου Ιωάννη, συγγνώμη, 2:30 και Αναγέννηση Χαλκιδόνος Καμπανιακός, το μεγάλο γειτονικό ντέρμπι που αναμένεται να προκαλέσει πραγματική κοσμοσυρωή ποδοσφαιρόφιλων.